Διαβάζεις, αγόρι μου? Ναι, μαμά. Επιδημία. Όταν παρατηρείται μεγάλος αριθμός κρουσμάτων μιας ασθένειας, όπως είναι η βουβονική πανόλη, σε μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο, τότε θεωρούμε ότι πρόκειται για επιδημία. Για να χαρακτηριστεί η πανδημία, θα πρέπει η ασθένεια αυτή να εξαπλωθεί σε όλο το κόσμο. Ύστερα από αυτή την περίοδο, το άτομο εισέρχεται σε μια ασυμπτωματική περίοδο που μπορεί να διαρκέσει αρκετούς μήνες ή χρόνια πριν να εμφανιστούν τα συμπτώματα του AIDS. AIDS. Από το σεξ. Στα πάρτι κάνουν σεξ. Κάτσε να κάνω ένα πάρτι. Πώς δεν το σκέφτηκα. Αυτά είναι. Κοίτα ρε πάρτι, πώς δεν το σκέφτηκα πιο νωρίς. Έλα ρε, να κάνουμε κανένα πάρτι. Έλα ρε, δεν το σκέφτηκα τώρα, είδα AIDS, σεξ, πάρτι, τέλεια, έλα, ελάτε, φέρε και τα παιδιά, η πόρτα είναι ανοιχτή, Οκ, ρε. Μανολάκι, είναι 2 η ώρα. Πέσε για ύπνο. Ρε μαμά, γράφω σε 2 μέρες, δεν έχω μάθει τίποτα. Σταμάτα. Εντάξει, αγόρι μου. Διπλωματικές επιτυχίες του Τούρκου τμήματος του παράλληλα οι δυνάμεις Σαντάτ είχαν αρχίσει. Τι να είναι, Θεέ μου. 2 η ώρα! Θα διαβάσω μέχρι τις 3 γιατί σε 2 μέρες γράφω και δεν έχω μάθει τίποτα. Διαβλέποντας τη δυνατότητα του κεμαλικού κινήματος να είναι νικητής στη σύγκριση. Μαμά, φέρ το γάλα! Μανολάκι, διαβάζεις. Ναι, ρε μανά, διαβάζω. Διπλωματικές επιτυχίες του τμήματος αντίστασης. Παράλληλα, οι δυνάμεις Σαντάτ είχαν αρχίσει να εξετάζουν τις τάσεις τους, διαβλέποντας τη δυνατότητα του κεμαλικού κινήματος να είναι νικητής στη σύγκριση. Άρχισα. Εδώ είμαι. Πολωνί μου εσείς. Κούρβα song. Item. Ωραία. Κάνω teleport. Εδώ είμαι. Αγοράκια μου. Πάμε να βιάσουμε Πολωνούς τώρα. Μίτσο, διαβάζεις. Ναι μωρέ μα, τι να κάνω, δεν γίνεται άλλο. Ωραία, ακούστε ακόμη μία μέρα και μου είναι 20 κεφάλαια. Διώξε. Κινείται προς τα εμπρός. Όχι, ρε. Μέχρι τώρα δεν έχουν καταφέρει να πει. Κόκκινη, έκανε φαουλός μαλάκι. Έχει το ιτάκι. Ωραίος ρε. Εγώ πήγα να κάνω τάκι στο τζάμ. Ναι. Και έκανα και πραγματικά το έκανα. Εκτός φάσης. Εγώ έκανα για δοκάρι. Ναι! Ολοκληρωτικό ποδόσφαιρο. Καλό διάβασμα. Καλό διάβασμα. Αν το διάβασα, έχω σκεφτεί. Πάρε με ήρθα, ρε. Το τιμωρώ σας. Μια τέτοια πρόσκληση για γκολ. Συμφωνείς? Εδώ το λάθος ήταν καθαρό. Πω, τι ωραία είναι ρε φίλε. 6:32, κομπλέ έχουμε λίγο ακόμα. Τι ώρα είναι γάμο.
7:52! Ωραία φίλε. Πότε περάσει η ώρα έτσι. Ναι. Πώς ώρα. Τι έγιναν. Ναι. Παρά 10 είναι, παρά 10. Να σου πω, και τέταρτο το σπίτι σου. Ναι ρε μαλάκα, και μισή γράφουμε. Και τέταρτο το σπίτι σου, έτσι. Ωραίος, τα λέμε. Μπάει ρε. Δεν έχουμε ώρα ακόμα, άρε. Τι ώρα πήγε ρε. 8 και 10. Άντε γεια. Μαλάκα, τι ώρα πήγε. Τι ώρα είναι. 8 και 35, μαλάκα. Καλά. Η άσκηση 2 ήταν ψηλοδύσκολη, ρε φίλε. Το 17 σίγουρο όμως. Τι πάω να πεις. Να σε γελάκα το φίλε. Τι έγινε. Έχει 4, σε ρώτησα. Παίρνει ένα στικ, να ευθύνει. Πάτω στην ιστορία, Έλα, δεν πειράζει. Πού είναι καθόλου. Όχι.